Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας από το Άγιον Όρος, από το περιβόλι της Παναγίας. Αναχωρούμε για τον κόσμο μετά από κάποιες ημέρες εδώ, στο περιβόλι της Θεοτόκου, στον πανέμορφο και χαριτωμένο αυτόν τόπο με τους 2.000 περίπου μοναχούς που εγκαταβιούν σε 20 μοναστήρια, εκατοντάδες κελιά, ασκηταριά, σκήτες και δίνουν αγώνα ζωής πνευματικό για την σωτηρία της ψυχής τους, αλλά και για την σωτηρία των ψυχών μας. Ο πόλεμος είναι σε εξέλιξη στην Παλαιστίνη και εκεί στη Γάζα γίνεται αυτή η σφαγή. Εδώ οι μοναχοί προβλέπουν ότι θα εμπλακούν και άλλες δυνάμεις και αυτό θα γίνει αμέσως επόμενες ημέρες. Εδώ οι μοναχοί ανησυχούν. Εδώ οι ασκητές προσεύχονται μέρα νύχτα για την ειρήνη στον κόσμο. Αλλά λέω, πώς επιτρέπει ο Θεός γέροντα να γίνονται αυτοί οι πόλεμοι? Και μου λέει ένας πατέρας μεγάλης ηλικίας, παιδί μου, μα φυσικά, λέει, εφόσον το Θεό τον γυρίσαμε την πλάτη, μας γύρισε και εκείνος και επιτρέπει βάσει των αμαρτιών που γίνεται σήμερα από τον άνθρωπο κατά τα έργα σου. Αλληλούια. Δεν είναι τιμωρητικό, αλλά είναι θέμα δικαιοσύνης και θέμα αγάπης από τον Θεό προς τον άνθρωπο, να το συνετίσει για να επέλθει η κάθαρση στον κόσμο, να σταματήσει αυτό το κακό, αυτός ο όλεθρος, κυρίες και κύριοι. Οι πόλεμοι, βεβαίως, μου είπε ένας γέροντας, παραχωρούνται από το Θεό για τις αμαρτίες μας, για το κατάντημα στο πνευματικό, για την πολλές φορές για τη σκληροκαρδία μας, για τις αδικίες που γίνονται εις βάρος πολλών λαών που πεθαίνουν από πείνα, από δίψα, από έλλειψη εμβολίου, από έλλειψη βασικών αγαθών, την ίδια στιγμή που ο κόσμος, που ο Θεός δίνει απλόχερα σε αυτή τη φύση, σε αυτόν τον πλανήτη να ζήσουν και τα 7 δισεκατομμύρια και τα 8 δισεκατομμύρια χωρίς να τους λείπει τίποτα. Αλλά κάποιοι πανίσκηροι της γης, του συστήματος, επιβάλλουν αυτή την αδικία, τη μέγιστη αδικία, και που εξοργίζει το Θεό και παραχωρεί τους πολέμους, κυρίες και κύριοι. Την αγάπη μου από το περιβόλι της Παναγίας, τις ευχές εδώ από τον ευλογημένο αυτό τόπο στα σπίτια σας, στις οικογένειές σας, στα παιδιά σας, στα εγγόνια σας, στους φίλους σας, σε φίλους και εχθρούς. Είμαι ο Γιώργος Θεοχάρης, δημοσιογράφος, εκδίδω το Βήμα Ορθοδοξίας. Έχω και προσωπικό κανάλι στο YouTube, ακολουθήστε με και εκεί, Γιώργος Θεοχάρης, δημοσιογράφος. Την αγάπη μου και τις ευχές από το περιβόλι της Παναγίας.